Από την άλλη, άνετα αύριο το πρωί, όλο το έθνος, σε όλους τους δήμους, από εκεί που απορρέει η πραγματική δημοκρατία, από το κρατήν το Δήμο, μπορείτε αύριο λοιπόν να πάτε και να αναζητήσετε στην κεντρική σκηνή, όλοι μαζί ενωμένοι στην κεντρική εσύ, τον εθνικό φορέα ή τουλάχιστον τον φορέα του έθνους. Γιατί εμείς είμαστε έθνος το αρχαιότερο. Ο ΙΕ έχει μόνο εμάς μέσα. Και αν ποτέ παραξηγηθούμε με τους Κινέζους, μπορώ να τους αποδείξω ότι δεν υπάρχει, ότι δεν είναι έθνος. Ποιο άλλο είναι έθνος στον ΟΗΕ? Ξέρετε να μου πείτε ποιο άλλο έθνος υπάρχει στον ΟΗΕ? Εκτός από τους Ινδιάνους που είναι πάλι δικοί μας. Δεν υπάρχει άλλο έθνος. Γι' αυτό επειδή δεν υπήρχαν άλλα έθνη, έβαλε κράτη μέσα. Και σήμερα μιλάμε κράτη, απαγορεύονται να είναι κράτη. Και σήμερα τα πιο πολλά κράτη στον πλανήτη Γαία είναι εταιρείες και δεν είναι κράτη. Όπως και στις μέρες σας αποδείξαμε ότι η ελληνική δημοκρατία μεταλαμπάδευσε σε εταιρεία στο Βερολίνο. Κύριε, εσείς είστε μια εταιρεία που σας εκπροσωπεί στο Βερολίνο. Ποιος? Δεν μπορούμε εμείς να είμαστε το έθνος των ηγετών, των ηρώων, των μαθηματικών, του πολιτισμού, της ιστορίας? Χρειαζόμαστε αλλογενείς ανάμεσά μας να μου διαλύουν το έθνος. Χρειαζόμαστε δογματιστές στην κυβέρνησή μας. Δεν έχει σημασία αν είναι μασόνοι, αν είναι σιωνιστές, αν είναι Εβραίοι. Δεν μπορούν οι Έλληνες, οι ηθαγενείς, να διοικήσουν την Ελλάδα τους. Πεςτε μου αν μπορείτε, κύριοι. Είστε μωρέ το έθνος των ηγετών. Και σας έχω προκαλέσει ότι είστε το έθνος των ηγετών. Γιατί δεν έρχεστε να ηγηθείτε στην Ελλάδα σας? Γιατί δεν ανοίγετε όλα τα γραφεία τα δικά σας? Να κάνετε άσκηση εξουσίας επικυριαρχίας στην ελληνική επικράτεια? Γιατί δεν έρχεται να δείξετε ποιο είναι όλο σας το ηγετικό κομμάτι? Αυτό συμβαίνει. Έχουμε 67 γραφεία ανοιχτά χωρίς λόγο να υπάρχει κόμματος και κινήματος. Αυτό θα γίνει μεγάλο. Στα 100 γραφεία και στα 120 δηλώνω σήμερα από το βήμα εδώ στην Πετρούπολη ότι θα αναγκαστεί ο πολίτης και δει η λαϊκή βάση να αναζητήσει με οποιοδήποτε τρόπο και κόστος η Ελλάδα στα χέρια των αυτοχθόνων κυρίαρχων Ελλήνων. Δεν θα μείνω στα εργαλεία. Έχουμε όλα τα οικονομικά. Και πέρα από αυτά που έχουν έρθει και τα οποία τα έχετε στο όνομά σας και δεν είναι στο δικό μου. Και σήμερα ψάχνετε την προσωπικότητα Σόρας. Το θέμα τελικά είναι ο Σόρας ή η Ελλάδα? Το θέμα είναι τα κόμματα, το θέμα είναι η Ελλάδα. Δεν μπορεί αύριο το πρωί όλοι οι Έλληνες. Δηλαδή μιλάμε για ένα ΣΥΡΙΖΑ, μα ο ΣΥΡΙΖΑ δεν ήταν τίποτα. Μα ο ΣΥΡΙΖΑ έχει 3%. Τι έχει μέσα ο ΣΥΡΙΖΑ? Δεν έχει αδέρφια μου, δεν έχει Έλληνες? Δεν μένουν μαζί μας? Τελικά δεν είδατε τι έγινε? Είδατε ποτέ καμία κυβέρνηση? Τελικά πήγαμε σε δημοψήφισμα να ψηφίσουμε ναι και όχι για ποιο θέμα? Διάβασε κανείς όσον αφορά για ποιο θέμα είναι το δημοψήφισμα? Κανένας, Παρά τα κανάλια λέγανε άλλα, αλλά η κυβέρνηση έλεγε άλλα. Τελικά είδαμε μια κυβέρνηση να κλείνει τις τράπεζες. Και τελικά η κυβέρνηση στα μέσα μαζικής εξαπάτησης έλεγε ότι εμείς δεν κλείσαμε τις τράπεζες, οι τοκοκλήφοι τις κλείσαμε. Ναι, αλλά υπάρχει φεκ από την κυβέρνηση, η οποία λέει ότι θα καταστήσει τραπεζική αργία. Γιατί, παιδί μου, κάνεις τραπεζική αργία? Να σας πω και κάτι, σας δηλώνω επίσημα. Κύριοι, τα λεφτά σας που έχετε στην τράπεζα δεν έχει καμία θέση να κλείνει καμία κυβέρνηση τίποτα. Γι' αυτό σε μία μου ανάρτηση είπα: τραβάτε στα σπίτια των προέδρων και πάρτε τους οικοτούς. Δεν έχει δικαίωμα να το κλείσει η κυβέρνηση την τράπεζα που έκανε νόμο, όπου έπρεπε η σύνταξή μου να πληρώνεται από την τράπεζα, να παίρνω τα λεφτά μου από εκεί, να πληρώνω τους λογαριασμούς μου και με εξανάγκασα να βάλω κάρτες. Άρα με ποιο δικαίωμα μου κλείνει το μαγαζί που μου λέει βάλτε εκεί τα λεφτά σου και απαγορεύεται να τα είσαι έξω? Ακόμα και όλα τα τιμολόγια των επιχειρήσεων πληρώνονται από την τράπεζα. Δεν υπάρχει τέτοιος νόμος. Οι τράπεζες είναι ιδιωτικά μαγαζιά και το κλείνει η κυβέρνηση εάν παρανομήσει κάπου. Πεςτε μου, για ποιο λόγο κλείσαν οι τράπεζες? Τι μαγιά είναι αυτή δηλαδή? Μήπως να ζητήσουμε δανεικά? Δεν θέλουμε δανεικά ρε κερατάδες, τουλάχιστον να παίρνουμε τα δικά μας, να φάμε. Δηλαδή, καταλαβαίνετε ότι η κυβέρνηση είναι καθαρά αποστατική, θα πω. Τουλάχιστον έτσι πως λειτουργεί και μπορώ να το αποδείξω. Άλλωστε, εγώ αυτό το λέω και μπορώ να το λέω γιατί έχω κάνει μήνυση σε όλη την κυβέρνηση και στους 302 και σε αυτή την κυβέρνηση που είναι απάνω δηλώνω ότι τις έχω στείλει, είναι η τρίτη φορά που την βλέπω κυβέρνηση, την έχω συναντήσει σε 2 αντιπολιτεύσεις. Στον αγώνα μου είναι ενημερωμένοι για τα 600 δις και με τις αποφάσεις, είναι ενημερωμένοι για τα παγκόσμια ταμεία τα οποία είναι των Ελλήνων και μπορεί να γίνει χρήση και γίνεται χρήση για πάρα πολλά έργα που φτιάχνονται στην Ελλάδα και που χρειάζεται η κυβέρνηση.
Όπως προχτές, αν θυμάστε, ο τραπεζίτης της Κεντρικής Τράπεζας Ελλάδος βρήκε κάπου, λέει, ξεχασμένα 750 εκατομμύρια. Αδερφέ, δεν ξεχνάς 750 εκατομμύρια. Αδερφέ, δεν ξεχνάς. Πόσο πλάκα δεν θα μας κάνετε, ρε. Με εμάς κάνετε πλάκα, ρε ζώα. Όλα αυτά, κύριοι, θα τελειώσουν με τη μία. Γι' αυτό δεν με ενδιαφέρει το τι κάνουν. Να ξέρετε, όταν δυναμώστε και μπείτε μέσα στην άσκηση εξουσίας, κυριαρχίας τη δικιά σας, σε αυτά τα όμορφα δημοκρατικά καταστατικά που θα αξιωθείτε να φτιάχετε τα γραφεία σας, η Εθνοσυνέλευση θα κόψει όλα. Τα κακοσκήμενα, όλους τους άσχημους νόμους που με πιέζουν, θα διαλύσει όλα τα μνημόνια, θα εξετάσει τι έχει γίνει, αν πήρες λεφτά, αν κακώς πήρες, πού πήγανε. Σου λένε ότι πήρες 600 δις χρέος. Εντάξει, πού στο διάλογο πήγανε. Οι δρόμους δεν έχω μια γούβα. Εγώ κινούμαι και στην Αθήνα με μια μοτοσυκλέτα που έχω και είμαι λες και είμαι σε μπουσκωτό σε θάλασσα. Δεν ξέρω. Υπάρχουν τέλη κυκλοφορία στα αυτοκίνητα. Είναι γελία, παιδιά, είναι γελία. Και μιλάνε για Ελλάδα. Είμαστε στην Ελλάδα του 2015. Σε μια χώρα η οποία είναι πλέον τουριστική, δεν υπάρχει δρόμος σε κανένα νησί. Καλά, δεν υπάρχει γραμμή διαγράμμιση πουθενά στον δρόμο. Πληρώνουμε τέλη κυκλοφορίας 1.000 ευρώ και 1.400 τα αυτοκίνητα. Αλλιώς πρέπει να είσαι ένα smart για να μην πληρώνεις, και εκείνο πληρώνει. Αλλιώς πρέπει να έχει ποδήλατο και εκείνο θα το φορολογήσει. Το άλογο, λέει, κάποιος ξεκίνησε σε ένα νησί με άλογα και τους βάλανε σε κάποιο νησί, νομίζω στη Σαντορίνη. Βάλανε φόρο στο άλογο, λέει, γιατί χέζει στον δρόμο. Βρε, είστε ζώα, βρε! Βρε, δεν ξέρετε τι άλλο να κάνετε, ρε! Βρε, ποιος σας ενημερώνει έτσι? Υπάρχουν αυτοκίνητα που είναι φτηνότερα τα τέλη κυκλοφορίας. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Τουλάχιστον σε εκείνη την Αμερική έχεις 6 ουρίδες πάνε, 6 ουρίδες έρχονται, είναι και στη μέση πάρκινγκ και τελικά έχει 30 δολάρια το αυτοκίνητο. Τέλη κυκλοφορίας. Στην Ελλάδα του 2015 με το μισθό 300 έχεις τέλη κυκλοφορία 1.800, λέει, και 2.000 κυβικά. Λες και τα 2.000 κυβικά πατάνε πιο πολύ στην άσφαλτο από ένα άλλο που είναι 1.000. Δεν υπάρχει καμία λογική. Και εδώ, ρε παιδιά, θέλω να επικαλεστείτε τις αξίες μας. Έχουμε αξίες, ρε, οι Έλληνες. Δεν γίνεται να ξεφύγουμε. Μα έχω πει, το ζώο από τον άνθρωπο, γι' αυτό τους λέω ζώα. Ζώο είναι όποιος δεν έχει λογική. Η διαφορά του ανθρώπου με το ζώο είναι λογική. Πέστε μου ένα λογικό νόμο. Πατάει το αυτοκίνητο περισσότερο άσφαλτο το 3.000 κυβικά με το 2 από το 1.000. Πέστε μου. Γιατί το ένα κάνει 100 και το άλλο κάνει 3.000. Για ποιο λόγο? Δεν υπάρχει. Αφού δεν έχω δρόμο, γιατί πληρώνω τέλη κυκλοφορίας? Πέστε μου γιατί. Πέστε μου γιατί έχω τόσους φόρους παντού. Μα πώς να ζήσω? Δηλαδή, μου κάνουν πλάκα, έτσι. Πέστε μου. Είσαι το μόνο κράτος αυτή τη στιγμή σε όλη την Ευρώπη που πληρώνεις 13% με τα έμβασα και γύρω. Δεν υπάρχει. 1% είναι η Γερμανία. Α, προβεύει η Γερμανία. Μάλιστα. Εμείς εδώ, εκεί έχει αυτοστράτες. Πες μου, τι το όφελό σου, τι βλέπεις, λες την κυβέρνηση, τι μιλάς, τι της λες. Όλα αυτά τα λεφτά μπορείτε να μου που πήγανε. Θέλω να καταλάβω, να μου αποδείξει κάποιος 600 δις χρέη. Πού στο διάλογο πήγα? Δρόμο δεν έχω. Όλοι οι δρόμοι δεν είναι δικοί μου. Πέστε μου τους δρόμους στην Ελλάδα. Ένα μονοπάτι πάει Αθήνα από Θεσσαλονίκη. Εκεί είναι κομμένο 3 φορές, ενώ πληρώνεις διόδια. Το λέω γιατί ταξιδεύω δηλαδή, επειδή γυρίζω την Ελλάδα. Και τα διόδια είναι 80 ευρώ. Εκτός από το τέλη κυκλοφορίας που είναι να πουλήσεις το αμάξι τέλος του χρόνου. Ποιο άλλο μονοπάτι έχεις? Δικό σου είναι? Αμέλα που δεν είναι δικό σου, είναι του Μπόμπολα. Η Εγνατία τι νους είναι? Δεν είναι δικιά σου. Πληρώνεις την κυκλοφορία, πληρώνεις και τα διόδια. Μάλιστα. Ο Αθήνα Πάτρα δεν υπάρχει, είναι ανύπαρκτος. Ποιο άλλο δρομολογίες, ρε παιδιά? Την Αττική Οδό, και αυτή δεν είναι δικιά σου. Αεροδρόμιο, και αυτό δεν είναι δικό σου. Τελικά εκεί δεν έχω τίποτα. Τα χρέη που πήρα, τι τα κάνατε, ρε, τα λεφτά? Πες τα μου, ρε, τι τα κάνατε, γιατί τα χρωστάω. Οπότε, ρε κύριοι, σήμερα συνέλληνες, είναι θέμα κομμάτων? Είναι θέμα σημαίας? Να σας πω, ρε, για σημαία. Μόνο ελληνική υπάρχει. Δεν υπάρχει άλλη σημαία, ρε. Είναι ελληνική. Καμία άλλη δεν υπάρχει. Και δεν υπάρχει και κόμμα. Και δεν υπάρχει και δόγμα. Γιατί γεννηθήκαμε πρώτα Έλληνες. Και δεν υπάρχει και χρώμα. Για μας τους Έλληνες δεν υπάρχει χρώμα. Το χρώμα ξέρετε τι είναι? Τα λεφτά. Εσύ παίρνεις 20, μη μιλάς. Εσύ παίρνεις 500, εσύ 200. Εγώ έχω 1 εκατομμύριο. Μάγκες, σκάστε να σας πω τι να κάνετε. Αυτό δεν γίνεται στον Έλληνα. Τουλάχιστον στην Ελληνοπολιτεία. Όποιος έχει λεφτά κάνει ό,τι γουστάρει, στην Ελληνοπολιτεία δεν γίνεται. Είναι θέμα λογικής, είναι θέμα αρχών, είναι θέμα αξιών και είναι θέμα νόμων της πολιτείας. Αυτά σταματάνε με τη μία. Και όλα αυτά τα μοιάσματα σταματάνε να υπάρχουν.
Γιατί δεν έχουν κανένα αξιακό. Πέστε μου ένα κόμμα που έχει ένα αξιακό καλό. Πέστε μου ένα δόγμα που έχει μία αξία. Τι έχει, χαρακτή, αλήθεια, λογική, αρμονία, τι, μία. Πέστε μου ποιο κόμμα έχει μία αξία και εγώ θα πάω να γραφτώ. Πέστε μου ένα κόμμα που είναι καλό, θα παραδώσω και θα φύγω. Δηλώνω σήμερα στην Πετρούπολη, προτείντε μου ένα κόμμα για τα συμφέροντα της χώρας μου, της πατρίδας μου και των Ελλήνων, εγώ παραδίνω και φεύγω, σταματάω τον αγώνα μου. Έχετε? Εάν δεν έχετε λοιπόν, ελάτε να αγωνιστείτε μαζί μου. Και για να αγωνιστείτε μαζί μου θα πρέπει να δώσουμε έναν όρκο ιερό, γιατί μέχρι τώρα μόνο προδοσίες έχουμε. Προδοσίες. Όχι τώρα. Τελευταίες προδοσίες μπορώ να μετρήσω για να μην σας μπλέξω από το 26.000 π.Χ. Από το Μήνωα, από τον Τροϊκό Πόλεμο, από το Μεγαλέξανδρο, από τη δικιά μας τη Γέννα. Όσοι περάσαν μας προδώσαν. Φτάνει ρε οι προδοσίες, δεν αντέχει άλλο το ελληνικό έθνος. Φτάνει. Γιατί εσύ είσαι τα πάντα. Είσαι όλος ο πλανήτης. Όλοι σε κοιτάνε. Και πρέπει να διαλύσουν εσένα για να υπάρχουν αυτοί. Δεν θα γίνει αυτό. Σήμερα είμαστε που τελειώνει ο νιαυτός. Τελειώνουν τα 26.000 χρόνια. Αλλά τελειώνουν και του μεγάλου νιαυτού τα 130.000 χρόνια. Τι περιμένεστε? Είμαστε πάνω στο τσαφ. Ας κάνουμε την αρχή. Θέλω λοιπόν από όλοι οι Έλληνες ορκίζονται από άκρη σ' άκρη στην Ελλάδα. Έχουμε στρατιώτες παντού. Ιδιαίτερα του ελληνισμού. Τουλάχιστον σε έναν όρκο τιμής. Να μην προδώσετε ποτέ τον Ελληνάση. Να δουλεύετε πάντα για τον ελληνισμό. Γιατί αυτό είστε. Και κάποιοι δεν το αντέχουν. Και σήμερα πολύ καλά θα κάνουμε. Να γίνει μια ορκομοσία. Εδώ στην Πετρούπολη. Να σπάσουν όλα. Τα αποστατικά που νομίζουν ότι υπάρχουν και ότι έχουν κάποια δυνατότητα. Υπάρχει κανείς εδώ μέσα για ορκομοσία? Άντε συνέλληνες, σηκωθείτε να έρθετε μπροστά. Έλα να αποδείξουμε τι ακριβώς κάνουμε και τι είμαστε. Γιατί είμαστε στο φως. Είμαστε στην αλήθεια. Ξέρουμε τι λέμε, τι κάνουμε. Και προκαλούμε τους πάντες να έρθουν απέναντί μας και μπροστά μας. Δεν υπάρχουν άλλοι Έλληνες εδώ μέσα? Για ελάτε σιγά σιγά. Ελάτε συνέλληνες. Μας τελειώσαν οι Έλληνες. Η αλήθεια είναι ότι είστε και πολύ ορκισμένοι εδώ μέσα, μόνο που δεν το ξέρουν οι κάτοικοι. Περιμένω συνέλληνες. Μόνο για την Ελλάδα. Σε αυτή που μας γέννησε, σε αυτή που χρωστάμε. Περήφανοι που γεννηθήκαμε Έλληνες. Πρώτα απ' όλα. Ενωνόμαστε από άκρη σ' άκρη στην Ελλάδα για την Ελληνοπολιτεία. Θα είναι το ειδικό μηχάνημα το οποίο θα μπορέσει να παράξει ανθρώπους και πολίτες και να μην ξαναφήσει πέραν της νομοτέλειας τίποτα να ξαναπεράσει. Έρχονται κι άλλοι, να περιμένουμε λίγο. Άλλοι συνέλληνες που νιώθουν την Ελλάδα μέσα τους, χωρίς δόγμα, χωρίς κόμμα, χωρίς χρώμα, το ξαναλέω. Είναι σταθμός για μας το χωρίς κόμμα, χωρίς δόγμα, χωρίς χρώμα. Ενώνουμε τους Έλληνες για μια Ελληνοπολιτεία απανταχού της γέας. Με γραφεία στο εξωτερικό. Έχουμε πολλά. Θα γίνουμε πολλοί. Άλλοι συνέλληνες εκεί.